Οφού τον κακορίζικο, οφού στον κακομύρι, τον πονεμένο γέροντα, τον πικραμένο κύρι. Απάνω στους καημούς καημός και απά στις πίκρες πίκρα και απά στα πρώτα βάσανα, άλλα πάλι με βρήκα. Ας είχα μάτια σκοτεινά, αυτιά να μη φουγκρούμε και σιδερένια την καρδιά στον πόλεμο να πούμε, να μη θωρώ το γίνεται, να μη γρικώ τον πόνο, τον Κύριο να ευχαριστώ, το χρέος να πληρώνω. Μαχική σάρκα μερτικό και το δικό της θέλει, ας σκορπιστούν ως σαν καπνός τα δολερά μου μέλη. Τη σάρκανο που μου δοκες πλάστη και ποιητή μου, άστινε να θαραπαγεί στην αγανάκτησή μου. Η όρεξη και ο λογισμός είναι να σου δουλεύω τα σφάλματα της σάρκας μου και βάρη να γιατρεύω. Μη στέκω μπλιό να καρτερώ, το χριός μου να πληρώσω και ό,τι μου ζήτησε ο Θεός προθυμεράς του δώσω. Το θέλημά σου να γεννεί, Κύριε, και ορισμό σου από ό,τι του πες να μη βγει ο δούλος ο δικός σου. Η χάρη σου μου το έπεψε και πάλι μου το παίρνει, και τα καλά και τα αγαθά η χάρη σου τα φέρνει. Σόφερ, συμπάν, δούλοι πιστοί, ξυπνάτε, σηκωθείτε, δουλειά σας θέλω και τους δυο, και ελάτε μην αργείτε, σπουδάξετε με προθυμιά, γιατί ο Θεός με βιάζει να κάνω νους και όρεξη, εκείνο το λογιάζει. Αφέντη, επάμαστε κι οι δυο, μα τι είναι το σπουδάζεις και με φωνή λυπητερή πάρα ποτέ μας κράζεις, και ποια δουλειά σε ξεκινά? Τι είναι η βιά σου η τόση, και ξύπνησες και ντύθηκες προτού να ξημερώσει? Ποτέ τέτοιαν ώρα σηκωτώ δε είδαμε, κι ως μοιάζει μαντά το τύπο της κακόθεν άνε που σε βιάζει. Η βιά μου και τη σπούδα μου και τάχω στην καρδιά μου, δεν είναι καιρός να τα μιλώ, κρατώ τα για δικά μου. Κάμετε εσείς με προθυμιά τα όσα θέλει ορίσει, και εις ό,τι γλώσσα μου σας πει και εις ό,τι σας μιλήσει. Πιάσετε ξύλα, δέσετε για μια φωτιά μεγάλη, φορτώστε τα στη ράχη σας, πάρτε τα στην αγκάλι. Θυσία ανεβουλήθηκα να κάμω του Θεού μου, και θέλω με του λόγου μου τη συντροφιά του γιού μου. Αφέντη, ορίζεις τίποτες από τα πρόβατά σου να κάμεις τη θυσία σου σαν είναι το μαθημά σου? Να προσκυνήσομεν εμείς, να πάμε στο κοπάδι και να σου φέρομεν αρνί, κρυό και ρύφιο μάδι? Δούλη πιστή μου, σήμερα νηστούτη τη θυσία, μήτε αρνί, μήτε κρυός για ρύφι κάνει χρία. Και κάμετε να πιένομεν, εγώ την έγνοιαν έχω, τ' αρνί που θα να σφάξομαι που βρίσκεται κατέχω. Δεν είναι καιρός να καρτερώ, η ώρα με σπουδάζει, το θέλημα τα φέντη μου και οντινά με βιάζει. Ας πά να βρω το τέκνο μου γρήγορα να σηκώσω, να το ξυπνήσω να έρχεται, να μ' ακολουθά καμπόσω, να πιένουμε σπουδαχτικά σήμερα την οδό μας, να κάνουμε το όρισε μάγγελον ο Θεός μας. Δίχως αντάρα και φωνή του τη δουλειά γένει, τώρα που η Σάρα κοίταται ακόμα λιγωμένη. Θωρώ ότι την κεράκι είναι συνυφερμένη. Ήνοιξε και τα μάτια τσι όπου το λιγωμένη. Τρέξε να πας τα αφέντη μας με το καλό μαντάτο, πως η κερά αναστήθηκε από τον άδη κάτω. Αφέντη, αφέντη, μην πικραίνεσαι, η καρδιά σου μη βαραίνει, και ξελιγώθηκε η κερά όπου το λιγωμένη, και πας και για να σηκωθεί να έρθει να σε έβρει θέλει. Αμή θωρώτη και δειλιά και κλαίει σαν κοπέλη. Ρωτούμε τι να μας το πει, τι έχει το θρυνάτε. Και εκείνη δε μας ομιλεί, μόνον όπου φουκράται. Στρέφεται εδώ, στρέφεται εκεί, ως σαν περιορισμένη. Και φαίνεται σου ερνιανών μαντάτων ανημένη. Κάμε, αφέντη, μην αργείς να έρθει να τσιμιλήσεις, και έλα να την εσπλαχνιστείς, να την παρηγορήσεις. Μακάρι είχε να κοίταται ακόμα λιγωμένη, κι ο άνθρωπος με το λίγο μα ποτέ δεν αποθαίνει. Να θέλα πάρει το παιδί, σαν και είχα μακρύνει,
Ας ήθελε ξελιγωθεί και αυτή την ώρα εκείνη. Πόνος παιδιού, πόνος γυνής με πολεμούν ομάδι. Τη σάρα θλίψη δάκρυα με βάνει στον άδει. Ας πάγω μέσα να την βρω, να την παρηγορήσω, να σιγανέψει τις φωνές κι οράνε να κινήσω. Κερά μου καλοκάρδισε, κερά μου ξεζαλίσου, διώξε τους αναστεναγμούς κι άλλαξε την βουλή σου. Συνήφερε τα λογικά και μη δηλιάς, μην κλαίεις. Τα λόγια τα λυπητερά διώξε τα, μην τα λέεις. Αφήτε μου που να ήμουν σήμερα ποθαμένη. Ο Αβραάμ, ο Ισάκ, που να είστε μακρεμένοι. Εις ποιαν οδό να περπατεί το κανακάρικό μου. Και τις μου το ξενίτεψε το φως των ματιών μου. Κερά μου, μην κακοκαρδείς. Επάνε το παιδί σου. Στο σπίτι είναι και αφέντης μας. Δεν είσαι μοναχή σου. Στο στρώμα είναι το παιδί. Κοιμάται ξεγνιασμένο. Και αφέντης μας τη ζώνη του έχει σπαθί ζωσμένο. Και με τους δούλους του μιλεί και τις δουλειές του σάζει. Μάχει σαν κάποιον λογισμόν όπου τον επηρεάζει. Δεν έχω μπλιώμα ανάκαρα. Η δύναμη μου χάθη. Ετούτο φέρνουν οι καημοί των σωθικών τα πάθη. Δεν έχω πόδια να σταθώ. Ζαλίζομαι να πέσω. Δεν έχω νου να δέομαι και να παρακαλέσω. Αγαπημένη μου γυνή, μην κάνεις σαν κοπέλη. Τούτα που θένα πάθομεν αφέντης μας τα θέλει. Σίμωσε, κάτσε με τα με. Μην κλαίγεις, μη θρυνάσαι. Με κλάηματα και με δαρμούς καημένη δε θελάσαι. Το τέκνονο που εκάμαμε δεν είναι δική μας χάρη. Ο πλάστης μας το χάρισε, τώρα θε να το πάρει. Τι θέλεις ο βαριόμυρη να κλαίεις, να θρυνάσαι και τυρανάς με τον πτωχόν και εσύ δεν ωφελάσαι. Δεν είναι καιρός για κλάηματα, σάρα μου θυγατέρα. Είναι καιρός παρηγοριάς, απομονής ημέρα. Όφου μυστήριο φρικτό, όφου καημός και πάθος, όταν μου πούνε γιώκα μου το πως εγίνει σάφος. Όφου, με ποιαν από κοτιά να δυνηθείς να σφάξεις τέτοιο κορμί ακριμάτιστο και να μη δεν τρομάξεις. Θέλεις το να σκοτεινιαστούν τα μάτια του στο φως σου και να νεκρώσεις το παιδί να ξεψυχήσει ο μπρός σου. Με ποιας καρδιάς απομονή θα ακούσεις τη φωνή του όταν σπαράξει ως αναρνεί ο μπρός σου το κορμί του. Αφού παιδί τσιπακοής, πού μέλεις να στρατέψεις? Σ ποιον τόπο σε καλέσανε να πας να ταξιδέψεις? Και πότες να σε καρτερεί ο κύρις και η μητέρα? Ποιαν εβδομάδα, ποιον καιρόν, ποιο μήνα, ποιαν ημέρα? Αφού τα φύλλα της καρδιάς και πώς να μη τρομάσουν όταν εις αλωνού παιδιού γρυκίσω το όνομά σου. Τέκνον μου, πώς να δυνηθώ την αποχώρησή σου? Πώς να γρυκίσω σ' άλλου φωνήν όχι την δική σου? Τέκνον μου, και γιατί θέλες να λείψεις από μένα? Εγίνεις τόσο φρόνιμον παρά παιδί κανένα. Σάρα, μη δίδεις πιο καημό και πάθη στην καρδιά μου και κάνεις με ανυπόλυφτο δούλο στα γυρατιά μου. Μη μου δηλιάς την όρεξη να μη γιαγύρω πίσω και πιάσω άρμα και σφαγώ και κακοθανατήσω. Τον λογισμόν συνέφερε, τα σφάλματά σου σάσε και δεν αρέσουν του Θεού ετούτα που διηγάσε. Και τίνος αντιστέκεσαι, κλαίεις και δεν αρνεύγεις
και του Θεού τους ορισμούς κάθεσαι και γυρεύεις το τέκνον μας και το κορμί, ψυχή και τα καλά μας, όλα του πλάστη μας Θεού, δεν είναι δικά μας. Δεν θέλω πιο να καρτερώ, δεν θέλω να ανημένω. Πάω να ξυπνήσω το παιδί, να σηκωθεί να παίρνω. Σε βάσταξα τέκνο μου κανακάρι, στούτο το κακορίζικο και σκοτεινό κουφάρι. Τρεις χρόνους γιέ μου σου δίδα το γάλα το βυζιό μου, και εσύ σουνε τα μάτια μου, και εσύ σουνε το φως μου. Εθώρουν και μεγάλωνες ως αν δεντρού κλονάρι, και πλήθυνε στην αρετή, στη γνώση και στην χάρη. Και τώρα, πέ μου ποιαν χαραβούλεσαι να μου δώσεις, ως σαν βροντί, σαν αστραπή, θες να χαθείς, να λιώσεις. Κι εγώ, πώς είναι μπορετό δίχως μπλιό να ζήσω, ποιο θάρρος έχω, ποια χαρά στα γέρα μου τα πίσω. Χαϊμένο σπίτι τα βράμ, πόσες χαρές αξιώθεις, παιδάκι μου όταν έπεσε στη γη και φανερώθεις. Πόσε γυρίσας οι χαρές σε θλίψες μιαν ημέρα, πόσε σκορπίσαν τα καλά σαν έφη στον αέρα. Διώξε τους αναστεναγμούς και άφησε την πίκρα. Τον πλάστην ευχαρίστησε, ισότιμα σε βρήκα. Είπα για άνδρα μου καλέ, επειδή ο Θεός το θέλει. Άμε και να είναι η στράτα σας γάλα, δροσές και μέλι. Και ας τάξω, δεν το γέννησα, μη δίδα το ποτέ μου. Μα να κερί αυτούμενο νεκράτουν και σβησέ μου. Κάμε και μην πικραίνεσαι, σπούδαξε να το ντύσεις και φίλησε τα χείλια του να τα αποχαιρετήσεις. Επά το φως όπου βλέπα, επά η γλυκιά μου ζήσει. Τα μάτια τα δεν όρισε ο πλάστης να μ' αφήσει. Επά ταυτούμενο κερί που μελετάς να σβήσεις και το κορμί όπου ζητάς να κακοθανατήσεις. Σαν αρνάκι κοίτεται και σαν πουλί κοιμάται και στου κυρού την απονιά πολλά παραπονάται. Θωρείς το τέκνο το γλυκί, το τέκνο το καημένο, ότι εδώ παρά ποτέ είναι αποχλωμιασμένο. Είδε την ταπεινότητα, είδε το πρόσωπό του, πως φαίνεται σου και γρικά και βλέπει το σφαμό του. Παιδάκι μου, και να θωρείς όνειρο πικραμένο, για εκείνο κοίταται κλειτό και παραπονεμένο. Ολόχαρον έψες αργά σ' έθεκα καλογέ μου και με χεράμενη καρδιά νήμουν παρά ποτέ μου. Ίστακα και καμάρωνα του ύπνου σου τη ζάλη κι ωραίγου μου να σε θωρώ κι είχα χαρά μεγάλη. Κι αποκοιμούσουν τέκνο μου παίζοντας με τα μένα σπολύν χαρά ευρίσκουμουν παράνθρωπο κανένα. Και τώρα, ποια είναι η αφορμή και θέλεις να μ' αφήσεις ολότυφλη και σκοτεινή του πόνου και τη κρίση. Μη θέλεις με το κλάιμα σου να του ξεφανερώσεις τέτοιο μυστήριο φοβερό και να το θανατώσεις. Μα σιγανά το ξύπνησε, το κλάιμα σκόλασέ το, με τα κανάκια ντύσε το και αποχαιρέτησέ το.
Ξύπνησε κανά κάρικο και ακρίβω να θρεμένο να πάσει στην ξεφάντωση που σε έχουν καλεσμένο. Ξύπνα να βάλεις κολλινά ρούχα του μισεμού σου και να κλουθάς του χάρου σου, αμόχη του κυρού σου. Τέκνο του θελημάτου μου που να έχεις την ευχή μου, ο θάνατός σου φέρνει μου εις τέλος τη ζωή μου. Η ευχή της ευχής μου, τέκνο μου, εις τα στρατέματά σου και να είναι ο μπρος και ο πίσω σου και εις τα ποδοζαλά σου. Σώπα, μην κλαίεις, μη μιλησάρα, παρακαλώ σε, και σύρε, μίσεψε από εδώ και τόπο μας εδώσε. Μην το ξυπνήσεις το παιδί με πικραμένα λόγια, μα κάμε σιδερνή καρδιά κι άφες τα μυρολόγια. Σωπαίνω κι άφες μαυρά μου κι εγώ να το ξυπνήσω, να το στολίσω το φτωχό και να το μορφοντήσω. Κάλεσμα το έχουν σήμερα και γάμον εις τον Άδη. Κι άφες να καλορδινιαστεί, να μην του βρού ψεγάδι. Φέρε μου τα ρουχάκια του και εδώ δε θέλω να σε. Ουδέ τα λέγει το παιδί, δε θέλω να φουγκράσε. Γιατί δεν είναι δυνατό σάρα να το βαστάξεις, όσαν το δεις να σηκωθεί, να μην αναστενάξεις. Τούτανε όπου έβανε τάτιχο κάθε σκόλη, όπου το μυριωρέγουνταν και καμαρώναν τόλοι. Τούτεχου συναματωθούν τη σήμερον ημέρα και το παιδί θα να σφαγεί απ' του κυρού τη γέρα. Πήγαινε σάρα και ο καιρός με βιάζει να κινήσω, να το ξυπνήσω σιγανά και αγάλια να το δει. Ω βαφεντάκι μου γλυκή, κι εσύ ήθελες με αφήσει και με την ώρα του σχολιού εγώ θέλα ξυπνήσει. Σαράμε, κάμε προσευχή δέηση στο Θεό μας και κάμε πέτρα την καρδιά στον απομίσεμό μας και ανάμενέ μας να'ρθομαι και αν τύχει να γυρίσω ο Μάδη με τον Ισαάκ να σε παρηγορήσω. Με της καρδιάς τα πόχτυπο θέλω σας αναμένει, μ' ό,τι εδοχή στα σίδρα έχουν οι φλακισμένοι, ο παναμένουν τσιφλακής την πόρτα να χτυπήσει. Να έμπει μέσα ο Δήμιος να τους πισταγκονίσει, να το σε δω κι θάνατον άγριο, ματωμένο. Με τέτοιους αντεροσπασμούς σήμερα θα νημένω. Έλα να πάμε, τέκνο μου, μη στέκομαι να ζήσεις, να ξεφαντώσεις σήμερα και να καλοκαρδίσεις. Ο λογισμός μου δεν μπορεί κι ο νους να το γρικήσει. Για ποια φορμή η μάνα μου δεν ήρθε να με ντύσει. Εσύ ποτέ δεν μένησες, βαριέσαι τα κοπέλια. Αμέντινε με η μάνα μου με χάχανα και γέλια. Και τώρα ποια είναι η αφορμή κι η μάνα μου μ' αφήκε. Κι είδα την με βαριά καρδιά στην κάμαρα και μπήκε. Μα σορτινιάζει το φαγητό που θα να μας δώσει. Να πάρουμε στη στράτα μας ψωμί, κρασί και βρώση. Και πέ μου το πατέρα μου, πού μελετάς να πάμε? Στο σπίτι δε γυρίζουμε να πονορείς να φάμε. Θυσίαν θε να κάμουμε, κι είναι μακρά λιγάκι. Είσαι ένα τόπον όμορφον, είσαι ψηλό βουνάκι. Για κείνο είναι η μάνα σου σαν κακοκαρδισμένη, γιατί είπα της ξωμένουμε και μη μας αναμένει. Πήγαινε μπρος πατέρα μου και εγώ ακολουθώσω πίσω. Μα θέλω να δω τη μάνα μου πρωτού να ξεκινήσω. Παιδί μου, κανακάρι μου, θάρρος και παντοχή μου, παρηγοριά και ζήση μου, άμε με την ευχή μου. Μάνα, τα τόσα σου φιλιά σε έγιναν πολύ με βάνουν. Τα μάτια σου που τρέχουνε και δυο ποτάμια κάνουν. Ποια πίκρα σε έβρε ξαφνική και κλαις και δεν αρνεύγεις.
και από τα νύχια ως την κορφή όλο με πασπατεύεις. Δεν έχω γέ μου τίποτας, μη γνιάζεσαι να ζήσεις. Καλόκαρδος εις το βουνί, άμε να προσκυνήσεις. Μάνα μου στην ξεφάντωση πάνω σου φέρω μήλα και κλωναράκια των δεντρών με μυρισμένα φύλλα. Αν λάχει κι άλλο τίποτα όμορφο σου το φέρνω. Κι αν με γυρέψει ο δάσκαλος, πες του τα χιάγια γέρνω. Τούτα τα πίδια μου έχουν είναι από τα ψές δοσμένα και ξαργητού τα φύλαγα, παιδάκι μου για σένα. Και βάλε τα στο στήθος σου και φάτα σαν διψάσεις, ως αν το μέλι είναι γλυκά, πιάστα να δοκιμάσεις. Μάνα μου, τι μυρολογάς και κλαις και δεν αρνεύγεις. Και τι κακό μου μελετάς και τι μου προφητεύγεις. Παράξενο μου φαίνεται, σε γνια μεγάλη μπαίνω. Τάχα ανεβαίνω το βουνί, μα πίσω δε για γέρνω. Η μάνα συν λυπητερή, για κείνο δε σημώνει. Θωρή μας που μισεύγομαι, δια τούτο αναδακρυώνει. Άντα, Τάμαρ, σφαλίξετε κι αμέτε τη κερά σα. Τώρα έχει χρίαν πάρα ποτέ από τη συνοδιά σα. Μην απομένει μοναχή κι ας είστε με τεκίνη, γιατί έχει κάποιον λογισμόν όπου πολλά την κρίνει. Ισότισον η γνώση μας και φτάνει η μιλιά μας, όλα να κοπιάσομεν κι εμείς για την κερά μας. Ήταν η σπούδα κύρι μου, τρίχου να διαφωτίσει και δεν τον ανημένα με τον ήλιο να κεντήσει. Εμένα είπεν ο Θεός η γέ μου να κινήσω αυγή και είσαι ψηλό βουνί να πάω να προσκυνήσω και να σε πάρω συντροφιά να δεις πως θυσιάζω, να πάρεις ξόμπλι απ' εμέ να διάζεις το διάζω. Το πρόσωπό σου συντηρώ, την όψη σου αλλαγμένη, την εμιλιά σου ταπεινή και παραπονεμένη. Βαριά, βαριά είναι τα ζάλα σου, θολό το αναβλεμά σου. Πέ μου, τι παραπώνεσαι, σκλαβώνει την καρδιά σου. Ομάδι συνοδεύομεν, ομάδι πορπατούμε και τα καλά και τα όμορφα ομάδι παναβρούμε. Και πορπατώ χεράμενο και καλοκαρδισμένο και σε θωρώ πολλά κλειτό, πολλά χαμηλωμένο. Ήρθω καιρός της προσευχής, δάκρυα δρυμιά τυχαίνου, να συμπαθήσει ο Κύριος κάθε κρυματισμένου. Τούτες λοιπόν οι αφορμές εις λογισμούς με βάλα και που θωρείς να περπατώ κλιτά κλιτά τα ζάλα. Τον Αβραάμ θωρώ και έχει μεγάλη ζάλη. Να μην τον ερωτήσουμε να του το πούμε πάλι. Δεν είναι πρεπό να βλέπουμε κλειτό το πρόσωπό του και να μην τον ερωτήσουμε να πει το λογισμό του. Σα δούλιο που είμαστε καλοί και εμπιστεμένοι, τα φέντη μας τον κίνδυνο να μάθουμε τυχαίνει. Κράξε τον παράμερα Σιμπάν και ρώτησε τον. Το λογισμό του αλάφρωσε και παρηγόρησε τον. Κι εγώ με το πεδάριο θέλω παραστρατήσει, να μη δηλιάσει ο Αβραάμ αθένα σου μιλήσει. Για τσότι μου φάνηκε κύκουσα τσικεράς μας που παραμίλιε και έκλαιγε. Τ' αρνή είναι κοντά μας όπου έχει να θυσιαστεί στο βουνί επάνω. Έτσι μου εφάνει να άκουσα. Μακάρι και να σφάνω. Ήνταν αυτά να τα μιλείς. Πώς έχει αυτό να μοιάσει. Ο Αβραάμ τον Ισαάκ έχει να θυσιάσει. Όπου γρικά τα λόγια σου κι άλλο να μην κατέχει, λογιάζει πως ο Αβραάμ τ' αρνή βρεμένον έχει. Τον Ισαάκ κι άλλον αρνή δεν θέλει να γυρέψει. Ποιος έχει γλώσσα να το πει και νου να το πιστέψει. Ω βασιλεύ των ουρανών, κάμε ελεημοσύνη, τούτο που είπα του Σιμπάν,
ύψωμα την να γίνει. Συμπάν, περπάτη, ρώτησε να βρεις τα σου διγούμε και να γνωρίσεις πως τα αυτιά τα έχω για να φογκρούμε. Αφέντη, μην το βαρεθείς το Θε να σε ρωτήσω. Μια χάρη να από λόγου σου βούλομαι να ζητήσω. Μολόγησε τον πόνο σου. Τα χείλη σου ας τον πούνε και στ' τέτοιες χρύες λέγουσιν οι άνθρωποι γρικούνε. Νύχτα είναι ακόμα και μπορεί το τέκνο να κουμπίσει και μας τον δουλευτάδο σου η γλώσσα σου ας μιλήσει. Συμπάν, τα με βαραίνουσιν εσάς δεν κάνει χρία σήμερα να ανταμολογώ για να βρω σωτηρία. Δεν είναι μπλιο μετάνοια ισότι και αν κάμω. Μάρτυρη θέλετε βρεθεί εις του παιδιού το γάμο. Ω Θεέ μου, και δεν μπορεί γης δούλος να τα μάθει καλός, πιστός και καρδιακός του αφέντη του τα πάθη. Δεν ξέρεις κι η παρηγοριά τσι πίκρα συν βοτάνη κι όπου την βάνει στην πληγή εξάπαντος θα γιάνει. Ξεκινή μόνη στην καρδιά και προθυμιά στη γλώσσα γρικό και θέλω να σας πω ποια νέφη με πλακώσα. Μα θέλω μπρος τον Ισαάκ παράμερα να βάλω να κοιμηθεί, να μην γρικά και να μην βλέπει άλλο. Τέκνον, ανεκουράστηκες, ακούμπησε λιγάκι, κοιμήσου να ξεκουραστείς στούτο το δεντρουλάκι και βάνω σου το ρούχο μου για την κρυό το χώμα. Είδες το πως σου έκαμα ένα πικίδιο στρώμα. Όφου, πολλά κουράστηκα στούτα τα λίγα ζάλα και ας θέσω να αποκοιμηθώ στο ρούχο που μου βάλα. Δούλη καλή και τέκνα μου, το πράμα το ζητάτε να σας το πω, γιατί θωρώ και μπιστικά ρωτάτε. Απόψε το μεσόνυκτον από φωνήν αγγέλου ήκουσα πως το τέκνον μου στους ουρανούς το θέλω. Το τέλος τέχει να γεννεί μέτιον βαρύ κανόνα όπου δεν εγρικήθηκε εις όλων τον αιώνα. Όρισεν κύπεν ο Θεός η χέρα μου να σφάξει, να κατακάψει το παιδί, να του το θυσιάσει. Ουδή είναι μπλιό μεταθεμός, γιατί του ποιητή μου θυσία ανάξια σήμερο θα κάμω το παιδί μου. Εμάθετε τα κρυφά και μπλιό μη με ρωτάτε, γιατί με σκανταλίζετε, όχι να μου ωφελάτε. Δεν είναι λοιπόν μεταθεμός ούδε λαιμοσύνη. Πράμα μας λες όπου ποτέ στον κόσμο δεν έγινε, να σφάξει ο Κύρις το παιδί το πιο ακριβό που να έχει και να του δώσει θάνατο δίχως κακία και μάχη. Μεγάλον είναι και βαρύ κι όσοι το θέλ' ακούσει μεγάλη καταδίκαση για σένα θέ να πούσει. Δεν είναι πάμε τα θεμός κι αφέντης μου το θέλει στο ποναρνιού, στο πονορυφιού να σφάξω το κοπέλι. Αφέντη, λόγια σε καλά ίνταν αυτά που κάνεις και το παιδάκι άδικα μη θες να τα ποθάνεις. Όνειρον τον Αβραάμ κι όχι φωνή αγγέλου και τα νηροφαντάσματα να σε πειράξου θέλουν. Παιδιά και αγγόνια σου ταξε ο Κύριος να σου δώσει, τώρα πως είναι δυνατό το τάξιμο να λιώσει. Θυμάσαι πως σου έταξε ο Θεός την ώρα εκείνη το σπέρμα του του Ισαάκ σαν τάστρα να πληθύνει κι όλοι να τον επροσκυνούν μεγάλο να τον έχουν τα νέφελα για λόγου του πάντα δροσές να βρέχουν. Και δα λογιάζεις, ο Θεός τον εζητά θυσία στα γέρατα και ανυμποριές όπου σας κάνει χρία.
Πάψε αυτούς τους λογισμούς, διώξε το από σημά σου, μη βγάλεις τέτοιον όνομα εδά στα γερατιά σου. Κι εσύ πώς είναι μπορετό να το ματοκυλήσεις και την κερά μας εις πολύν κακομοιριά να αφήσεις και πάντα με τα λόγου σου βαριά καρδιά θενάχει. Αφέντη, μην το βουληθείς να μπεις εις τέτοια μάχη. Συμπάν, εις ταύτα τα μιλείς, ψυχήν σου κρυματίζεις και τα διγάσαι δεν γρικάς, τα λέγεις δεν γνωρίζεις. Σφάλνεις να λες πως ήτανε όνειρο φαντασμά του τα φέντιμοι παραγγελιές και τα θελήματά του. Και τις μπορεί να αντισταθεί η σώτη μας ορίσει και τα κρυφά του ποιος μπορεί ποτέ να τα γρικήσει. Το τέκνονο που ζήτηξε πράμα δικό του θέλει. Σκλάβος του εγώ, η μάνα του, σκλάβος και το κοπέλι. Ποιος νους, ποια γνώση δίνεται ποτέ να λογαριάσει τα του Θεού μυστήρια και έτσι ψηλά να φτάσει και πεθυμίσει τόθελα μόνος και μοναχός μου το ζήτημα που μου κάμεν ο βασιλεύς του κόσμου. Και εσύ συμπάν τώρα μου λες ο πίσω να γυρίσω και τη θυσία που μελετώ ακάμω την αφήσω. Κάτσετε κι ανημένετε κι εγώ με το κοπέλι πάμενε πάνω στο βουνί καθώς ο Θεός το θέλει.